Τουρκίας, με το οποίο ασχοληθήκαμε κατά το δεύτερο τετράμινο, είναι ο πόλεμος ως ιστορική αναγκαιότητα και κυρίως ως πρόσκληση σε πανανθρωπινή θυσία ουτοπικού και ανατακτικού χαρακτήρα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι το αντικείμενο της έρευνάς μας ήταν πολυεπίπεδο και σχεδόν αχανές, αφού έπρεπε να διαπραγματευτούμε, παραδείγματος χάρη, διάφορα είδη πολέμου από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα και άπειρο αριθμό ιστορικών πηγών. Έτσι λοιπόν, προσανατολίσαμε την έρευνά μας ακριβώς εκεί που βρίσκεται η στόχος. Να συνειδητοποιήσουμε δηλαδή το αντιτοπικό χαρακτήρα του πολέμου. Να αντιληφθούμε ότι ο πόλεμος δεν επιλύει προβλήματα, αλλά αναπαράγει διαρκώς καινούργια και μεγαλύτερα. Να θυμηθούμε αιτίες και αφορμές που οδήγησαν στρατιώτες και ματωμένα παιδιά των αχών. Να προβληματιστούμε για τις τραγικές συνέπειες των πολέμων που οδήγησαν στις ανθρώπινες κοινωνίες σε αφανισμό και εξαθλίωση. Να αφουγκραστούμε τον πόνο και τον δράμα των αμάχων, που είναι πάντα η μεγάλη κειμένη των πολεμικών σειράξεων. Να καταδείξουμε τον ιδανικό της ειρήνης και της εμφυλίωσης των ατόμων και των λαών. Να προτείνουμε τον δημοκρατικό διάλογο και όχι τον πόλεμο, ως μέσο επίλυσης των διαφόρων και ιστορικά ανακύττει στην κοινωνία μας. Από το υλικό που επεξεργαστήκαμε και συνομίσαμε σε φακέλους, επιλέξαμε να παρουσιάσουμε εκείνα τα στοιχεία που υπηρετούν το κεντρικό στόχο του συγκεκριμένου project. Ο πόλεμος. Ορισμός και φύση του πολέμου. Ο πόλεμος δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια συνέχιση των πολιτικών πράξεων αναμετρημένων με διαφορετικά μέσα. Ο πόλεμος στη φύση του είναι μια πράξη βίας που αποβλέπει στην επιβολή της θελήσεώς μας επί του αντιπάλου. Ως εκ της φύσης του ο πόλεμος, πράξη βίας, δεν επιδέχεται κανόνες, πολύ περισσότερους συναισθηματισμούς. Ο συνδυασμός της βίας με τον κανόνα αποτελεί ένα λογικό παραλογισμό. Μορφές πολέμου. Υπάρχουν πολλά είδη πολέμου. Ο πιο συνηθισμένος είναι μεταξύ δύο διαφορετικών κρατών που τα συμφέροντά τους, είτε οικονομικά είτε πολιτικά, βρίσκονται σε σύγκρουση. Οι μορφές που έχει παρουσιάσει ο πόλεμος αυτού του είδους με την πάροδο των χρόνων είναι πολλές. Διακρίνουμε τους πολέμους παρατάξεων, τους πολιτικούς πολέμους, τους ιερούς πολέμους και τους συγχρόνους πολέμους χαρακομμάτους, τους ηλεκτρονικούς πολέμους, τους αστραπιαίους που εφαρμόστηκαν για πρώτη φορά από το γερμανικό επιτελείο κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, τους βιολογικούς, χημικούς, ατομικούς, καθώς και του οικονομικού αποκλεισμού. Η ειρήνη είναι μία από τις παρεξηγημένες και ταλαιπωρημένες έννοιες από όσους χρησιμοποιούν τους άνθρωπους μέχρι σήμερα. Θεωρήθηκε ανακοχή το μισοδιάστημα δύο πολέμων, ονομάστηκε ένοπλη ή φάνηκε πως είναι η απαρχή για έναν καινούριο πόλεμο. Πάντοτε δηλαδή συνδεόταν το περιεχόμενό της με τον πόλεμο, όχι τόσο για να φανεί η αντίθεσή της με αυτόν, όσο για να υποτιμηθεί η αξία της και ο ρόλος της στη ζωή του ανθρώπου. Ήρο σημαίνει ενώμα. Η ειρήνη δηλαδή εκφράζει την ενότητα και τη συμφιλίωση των ανθρώπων, η θέλησή τους για επικράτηση ενός τρόπου ζωής, απαλλαγμένα από τις συγκρούσεις ανάμεσα στα έθνη και στους ανταγωνισμούς στο επίπεδο της καθημερινής ζωής. Η συνοχή δεν είναι εύκολο να εξασφαλιστεί μόνο με τον νόμο και το φόβο της τιμωρίας. Προϋποθέτει τη συγκατάθεση των πολιτών, τη συνειδητοποίησή της αναγκαιότητας, της φιλίας, της εμπιστοσύνης, της αλληλεγγύης και της ομόνοιας. Πόλεμος δεν είναι μόνο η ένοπλη σύγκρουση. Η σύμπραξη είναι το αποτέλεσμα μιας σειράς από αιτίες που οδηγούν μεθοδικά τους λαούς να επιλέξουν τα όπλα και τα χαρακόμματα ως πεδίο επίλυσης των διαφορών τους. Το πρόβλημα δεν είναι να αποτρέψουμε την τελική ανάπτυξη, αλλά να διαμορφώσουμε τις συνθήκες που θα ευνοήσουν την επικράτηση της ειρήνης. Έργο της εκπαίδευσης είναι η αγωγή του ανθρώπου. Είναι ο προσανατολισμός της συνείδησής του προς έναν σκοπό. Επομένως, η προσπάθεια της εκπαίδευσης στην εδραίωση της ειρήνης θα πρέπει να στοχεύει στη συμφιλίωση του ανθρώπου με τον εαυτό του. Η ειρήνη θα εξασφαλίσει όταν μορφούν οι αιτίες που προκαλούν τον ανταγωνισμό στην καθημερινή ζωή. Η εκπαίδευση είναι αλήθεια. Δεν μπορεί να αποτρέψει ένα πόλεμο. Μπορεί όμως να διαμορφώσει τη συνείδηση εκείνων που θα τον αρνηθούν. Bye.
προβλέπει σε μια έκρηξη της οποίας ο στόχος θα ακουστεί κυρίως στη Μόσχα. Στις 6 Αυγούστου στη Χειροσίμα και 9 Αυγούστου στο Ναγκασάκι, 1945, η Ιαπωνία δέχεται 2 ατομικές βόμβες που προκαλούν 24.000 νεκρούς και πολύ μεγάλο αριθμό τραυματιών και θυμάτων της ραδιενέργειας και της ακτινοβολίας, ενώ οι πόλεις που χτυπήθηκαν σχεδόν εξαφανίζονται από το χάρτη. Περίπου το 69% των οικοδομημάτων της πόλης καταστράφηκε εντελώς και ένα άλλο 6% υπέστη σοβαρές ζημιές. Από το 1945 μέχρι σήμερα, αρκετές χιλιάδες άνθρωποι έχουν πεθάνει από ασθένειες που προκάλεσε η έκρηξη της βόμβας. Οι περισσότεροι από λευχαιμία, λέμφωμα, καρκίνο του πνεύμου, των πνευμόνων και άλλων είδη καρκίνου. Αυτό δίνει την ευκαιρία στον Χειροχίτο να προβεί σε άμεσες συνεννοήσεις για παράδοση της Ιαπωνίας, παρακάπτοντας τους άνοδους στρατιωτικούς και τελικά ο πόλεμος τερματίζεται επίσημα στις 2 Σεπτεμβρίου του 1945 με επίσημη υπογραφή της ανεφόρων παράδοσης της Ιαπωνίας επάνω στον θωρηκτό Μιξούρι. Μετά τον πόλεμο, η πόλη ανοικοδομήθηκε εκ βάθρων, αφού είχε καταστραφεί το 40% των κτηρίων της. Μετά την πτώση του Βερολίνου, η ανθρωπότητα σε μια παλωτωμένη ειρήνη που την κατακλείσει ψυχρός πόλεμος. Υποστηρίζει λοιπόν πως ο άνθρωπος είναι νεό το οποίο γεννάει και τον κύκλο του πολέμου, ώστε να εξελιχθεί και να φτάσει στο τελικό. Μια ουτοπική ιδέα και εικόνα που έχουν να δημιουργηθούν μέσα από την τραγικότητα και αστιότητα του πολέμου. Μπορεί ο άνθρωπος να έχει περάσει από πολλούς πολέμους και να εξελίχθηκε, αλλά η απληστία του να δείξει τον ανανεώνει και να κερδίσει τον πόλεμο, να θέλει να πετύχει όλο και περισσότερα, χωρίς όμως να πλησιάζει εδώ και λίγο την ιδανική κατάσταση. Είναι αδύνατο να δημιουργηθεί ένας κόσμος όπου όλοι είναι αγαπημένοι, δεν υπάρχει συμφέρον και βέβαια ούτε θέληση για σύγκριση. Αυτό βέβαια δεν πρόκειται ποτέ οι άνθρωποι να το πετύχουν λόγω της προσκόλλησης στον πολιτισμό και της αδιαφορίας για το μέλλον. Γιατί έχουν ανάγκη να ασχολούνται με το σήμερα και το εγώ τους, σαν να έχουν υπνοτιστεί. Εξάλλου, αν είχε γεννηθεί ένας τέτοιος κόσμος, δεν θα έπρεπε να υπάρχει αίσθηση του πολέμου, γιατί είναι μια κυριαρχή πριν από μια μεγάλη καταιγίδα. Από την άλλη, βέβαια, πολλοί είναι αυτοί που στηρίζονται στη νέα γενιά. Μια γενιά η οποία είναι καλομαθημένη, έχει μάθει να ζει με τα πολλά και φυσικά να σπαταλά υπερβολικές ώρες μπροστά από μια οθόνη. Να πλήγει και ταυτόχρονα βαριέται να δώσει οποιαδήποτε προσφορά σε ανθρώπους που ίσως να έχουν ανάγκη. Η νεολαία σκοτώνει μόνη στο μέλλον της. Έχει υιοθετήσει την αστική ζωή και προτιμάει τη ζωή μέσα στη γυμναστήρια ώστε να αποκτήσει την απαραίτητη για αυτούς εμφάνιση. Ο πόλεμος γεννιέται μέσα από τον ανταγωνισμό, ο οποίος γεννά την ανάπτυξη. Μέσα από τον πόλεμο δημιουργούνται νέα εξελιγμένα τεχνολογικά επιτεύγματα. Διακρίνουμε ανάπτυξη σε πολλούς και διαφόρους τομείς. Μπορεί εν μέρει να είναι καταστροφικά δημιουργήματα, αλλά δεν πάβουν να είναι χρήσιμα για τον άνθρωπο, καθώς με την καλυτέρευση της ζωής του. Ο πόλεμος και η ειρήνη είναι δύο πολύπλοκες έννοιες, οι οποίες συναντιούνται να σκεφτεί κανείς πως αν θέλει κάποιος ειρήνη πρέπει να προετοιμαστεί για πόλεμο. Failure to mutate. Some men you just can't reach. So you give what we had here last week, which is the way he wants.